Τα αποτελέσματα των πρόσφατων αποστολών του διαστημοπλοίου Standard στους κομήτες Bill 2 και Tembel 1 και τα συμπεράσματα που προέκυψαν θα συζητήσουμε με έναν κορυφαίο Έλληνα επιστήμονα, καθώς είναι ο άνθρωπος που συντονίζει τις έρευνες αυτές. Τα όργανα που κατασκεύασε ο σημερινός μας καλεσμένος τα χρησιμοποιεί η NASA για να εξερευνήσει ακόμη και σήμερα τον πλανήτη Άρη, αλλά και να πραγματοποιήσει άλλες έρευνες στο σύμπαν. Ο Έλληνας επιστήμονας που σήμερα θα σας παρουσιάσουμε είναι από το Σγιάκα Γρεβενών και κατάφερε από τα βουνά της Πίνδου να κατακτήσει το διάστημα, καθώς είναι ερευνητής της NASA εδώ και 45 ολόκληρα χρόνια. Όνειρό του είναι τώρα να δημιουργήσει ένα εκπαιδευτικό αστρονομικό πάρκο στον Όρλιακα Γρεβενών. Κυρίες και κύριοι, πρόκειται για έναν εξαίρετο επιστήμονα, ο οποίος λαμπρύνει με την προσφορά του το ελληνικό πορτρέτο της χώρας μας. Κύριε Θανάση Οικονόμου, σας καλωσορίζουμε στην 4Ε Χριστός Ανέστη και ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δίνετε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω διπλά, γιατί μόλις ήρθατε από την Αμερική ανταποκριθήκατε άμεσα στην πρόσκληση της 4Ε και αυτό είναι τιμή για μας, γιατί για πρώτη φορά θα παρουσιάσουμε και θα μιλήσουμε για το διάστημα με έναν άνθρωπο ο οποίος συμμετέχει στις έρευνες της NASA εδώ και 45 ολόκληρα χρόνια. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο και να πάμε κατευθείαν στις πρόσφατες ειδήσεις, στα αποτελέσματα δηλαδή, αυτά τα οποία θα παρουσιάσετε και σε εκδήλωση εδώ στην Θεσσαλονίκη. Πρόκειται για το διαστημόπλοιο Standard, το οποίο ερεύνησε 2 κομήτες. Τα αποτελέσματα αυτά των ερευνών πόσο χρήσιμα είναι για τον πλανήτη μας γενικότερα και πόση σημασία έχουν για την έρευνα. Ναι, κοιτάξτε, αυτές οι αποστολές του Stardust και του Stardust Next σε 2 διαφορετικούς κομήτες, δηλαδή έχουν σκοπό τους να ερευνήσουν το διάστημα στο ηλιακό μας σύστημα. Οι κομήτες είναι ένα από τα βασικά σώματα του ηλιακού συστήματος και η NASA εκτίμησε πολύ ψηλά τη σημασία τους και το ρόλο που παίζουν στην προέλευση και στην εξέλιξη του ηλιακού μας συστήματος και έχει στείλει αποστολές σε διάφορους κομήτες και ένας από αυτούς ήταν ο κομήτης Wild 2 με το Stardust και ο άλλος ήταν ο Tempel 1 με το πάλι Stardust Next, μετά το Stardust. Ο σκοπός του Stardust, ο κύριος σκοπός του Stardust ήταν να κάνει μια συλλογή από σωματίδια του κομίτη και να τα επιστρέψει στη Γη για να τα μελετήσουμε εδώ, που έχουμε πολύ καλύτερα όργανα, εργαλεία παρά ό,τι χρησιμοποιούμε στο διάστημα. Και το δικό μου όργανο πάνω στο Stardust έκανε την καταμέτρηση της σκόνης που πηγάζει από τον κομίτη, έκανε την καταμέτρηση, την ποσότητα και τη διάμετρο της σκόνης. Για τον Build 2 μιλάμε για τώρα. Για το Build 2, ναι. Είχαμε πολύ καλά δεδομένα, τα οποία μας προσπαθούμε να τα καταλάβουμε και να επινοήσουμε πώς δουλεύει, πώς εργάζεται ένας κομίτης, πώς φτιάχτηκε και από τι αποτελείται. Περισσότερες πληροφορίες πήραμε όταν έφτασε αυτή η κάψουλα από τον κομίτη πάλι πίσω στη Γη, τον οποίο τον παραλάβαμε με μεγάλη επιτυχία. Το διαστημόπλοιο δηλαδή έστειλε μια συγκεκριμένη κάψουλα με το περιεχόμενο. Το διαστημόπλοιο που επισκέφτηκε τον κομίτη. Είναι μη επανδρωμένες αποστολές. Αυτές είναι μη επανδρωμένες αποστολές, όμως είχε τη δυνατότητα να κάνει μια συλλογή από σωματίδια και επέστρεψε όλο το διαστημόπλοιο πίσω στη Γη. Όταν έφτασε κοντά στη Γη, ελευθέρωσε αυτή την κάψουλα από το διαστημόπλοιο, η οποία κάψουλα έπεσε στην ατμόσφαιρα και με αλεξίπτωτο μετά προσγειώθηκε ομαλά στη Γη και ό,τι μας έφερε ήταν
πάρα πολύ πολύτιμο υλικό. Κύριε Οικονόμου, όταν μιλάμε τώρα για έρευνα σε κομήτες, πόσα χιλιόμετρα ή χιλιάδες χιλιόμετρα ή εκατομμύρια είναι μακριά από τη Γη οι κομήτες αυτοί? Εδώ μιλάμε για εκατομμύρια, πολλά εκατομμύρια χιλιόμετρα, γιατί οι κομήτες συνήθως είναι σε μια ελλειπτική τροχιά και πλησιάζουν τη Γη, δηλαδή γύρω από κοντά στον ήλιο, οπότε ζεσταίνονται, θερμαίνονται και εξατμίζεται το νερό και παίρνει και μαζί τους σκόνη και κάνουν μια μεγάλη ώρα πολλών εκατομμύριων χιλιόμετρων. Η ταχύτητα που κινείται ένα διαστημόπλοιο, γιατί ταχύτητες μιλάμε? Η ταχύτητα, λόγω χάρη του Stardust, στη συνάντηση που είχαμε με τον κομίτη Wild 2, ήταν κάπου 6,2 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Είναι μεγάλες ταχύτητες και όταν περνάμε μέσα από την ουρά και χτυπάει σκόνη πάνω στο διαστημόπλοιο, υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να το καταστρέψει. Και γι' αυτό πήρανε συγγνώμη για τα ελληνικά μου, γιατί ξέρετε όλη τη ζωή μου στο εξωτερικό. Δηλαδή προσπαθήσαν να το προστατεύσουν με ασπίδες για να μην το καταστρέψουμε. Αλλά συνήθως δεν το βάζουμε σε τροχιά που να το φέρει πάρα πολύ κοντά στον ήλιο, γιατί ξέρουμε ότι στον κομίτη, γιατί ξέρουμε ότι εκεί υπάρχει περισσότερη σκόνη, μεγαλύτερη σωματίδια με μεγαλύτερων διαμέτρων, το οποίο μπορεί να καταστρέψει το διαστημόπλοιο. Να δούμε μια φωτογραφία από την NASA αυτή τη στιγμή για να δώσουμε έτσι μια εικόνα πώς είναι αυτό το διαστημόπλοιο Stardust. Νομίζω αυτό βλέπουμε, έτσι δεν είναι, κύριε καθηγητά? Αυτό είναι το Stardust. Είναι το Stardust και το Stardust Next είναι το ίδιο διαστημόπλοιο. Για να σας πω λιγάκι τι συνέβη και με το Stardust. Όταν ελευθέρωσε την κάψουλα, δεν αφήσανε το διαστημόπλοιο να μπει στην ατμόσφαιρα και να καταστραφεί, αλλά κάνανε μια απόκρουση και το βάλανε σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Εδώ τώρα η φωτογραφία που βλέπουμε προφανώς είναι μια εξομοίωση φωτογραφίας. Προφανώς είναι ο Build 2 κομίτης. Αυτός είναι όχι, αυτός είναι ο Tempel 1. Είναι ο επόμενος κομίτης που έγινε η έρευνα. Θέλω να μου πείτε με τι ενέργεια κινείται ένα διαστημόπλοιο, έτσι όπως βλέπουμε, μπορούμε να ξεχωρίσουμε κάτι? Ηλιακά πάνελ είναι αυτά που βλέπουμε? Αυτά που βλέπετε τα γαλάζια είναι ηλιακά, το οποίο τροφοδοτούν όλα τα όργανα στο διαστημόπλοιο. Δεν γίνεται με την ηλιακή ενέργεια. Το διαστημόπλοιο εξοξεύεται με μια ταχύτητα και συνεχίζει αυτή την ταχύτητα όταν βρίσκεται στο διάστημα. Και είναι η ταχύτητα που μιλάμε, είναι η σχετική ταχύτητα ανάμεσα στον κομίτη που πλησιάζει και το διαστημόπλοιο. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε τώρα, όλο αυτό το πρόγραμμα το συντονίζετε εσείς, πώς γίνεται η επικοινωνία με το διαστημόπλοιο, γιατί είναι μη επανδρομένο? Κοιτάξτε, σε όλα αυτά τα προγράμματα της NASA δουλεύουν χιλιάδες άνθρωποι, δεν είναι μια ομάδα μόνο. Εμείς επιβλέπουμε το δικό μας όργανο, παίρνουμε τα δεδομένα που μας στέλνει το διαστημόπλοιο μέσω του οργάνου μας, κάνουμε την ανάλυση και βλέπουμε τι βρίσκουμε. Άλλες ομάδες χειρίζονται τα δεδομένα από τις φωτογραφίες, από το υλικό που έχουν πάρει.